Μου έχετε στείλει όλο αυτό το διάστημα πάρα πολλά ερωτήματα για τις ταυτότητες. Παράδειγμα, και το πιο κοινό είναι αυτό που με ρωτάτε, ότι έχω την παλιά ταυτότητα. Πέραν της δεκαετίας, 12 ετών, 15 μου λέτε. Τι να κάνω, να την κρατήσω? Θα ισχύει? Για ποιες περιπτώσεις θα ισχύει? Θα μπορώ να βγάλω διαβατήριο? Σε αποκλειστικότητα λοιπόν, ο δικηγόρος Δήμος Θανάσουλας, δικηγόρος Παραρείο Πάγο, θα μας δώσει όλες τις απαντήσεις και θα ακούσετε αποκαλύψεις που κάνει για νομικές αποφάσεις από το Συμβούλιο της Επικρατείας που αποτελούν προηγούμενο και έρχονται σε αντίθεση με αυτά που σας λένε στα κανάλια της λίστας Πέτσα. Παράδειγμα, θα μας εξηγήσει ο δικηγόρος Παραρείο Πάγο πως μια ταυτότητα, ακόμα και 15 ετίας να είναι, έχει νομική ισχύ κανονικότατα και μπορείς να απαιτήσεις με αυτή ακόμα και να βγάλεις διαβατήριο. Κύριε Κόκαλη, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να αναφέρω έτσι κάποιες σκέψεις σχετικά με τις νομικές προεκτάσεις για το θέμα των ταυτοτήτων που έχει ανακύψει στην επικαιρότητα το τελευταίο χρονικό διάστημα και που σίγουρα πρόκειται να μας απασχολήσει τους επόμενους μήνες. Όπως καταλαβαίνετε, τα διάφορα ζητήματα που ανακύπτουν είναι πάρα πολύ σοβαρά και έχουν να κάνουν τόσο με την ελευθερία όσο και με το γεγονός ότι ο πολίτης που θα αποδεχθεί αυτή την κάρτα είναι έτοιμος να θέσει έναν αστερίσκο πάνω στον τρόπο με τον οποίο θα ασκεί τα δικαιώματά του. Άρα δηλαδή ένας πολίτης ο οποίος σε βάθος χρόνου θα αρνηθεί να παραλάβει την ηλεκτρονική ταυτότητα, στην ουσία ενδέχεται, και ήδη υπάρχουν σχετικές φωνές που παροτρύνουν την κυβέρνηση να το κάνει, ενδέχεται να αποκλειστεί από το να μπορεί να εργάζεται, από το να μπορεί να έχει πρόσβαση στον τραπεζικό του λογαριασμό, να μπορεί να έχει πρόσβαση στα διάφορα κρατικές χορηγίες, δικαιώματα, στην υγειονομική περίθαλψη κτλ. Είναι γνωστό ότι για την επιβολή ενός ηλεκτρονικού συστήματος, οποιοδήποτε συστήματος και είναι αυτό, είναι απαραίτητη προϋπόθεση να μην υπάρχουν εξαιρέσεις. Η επιτυχία δηλαδή ενός συστήματος εξαρτάται από τον αριθμό των εξαιρέσεων. Εδώ λοιπόν υπάρχει ήδη μια μαγιά, ας μου επιτραπεί η λέξη, από την εποχή του θρησκεύματος της ταυτότητας περίπου 2 εκατομμυρίων ανθρώπων. Δεν ξέρω εάν συνεχίζουν να παραμένουν 2 εκατομμύρια Έλληνες πολίτες οι οποίοι αντιτίθενται, θα αντιταχθούν στις νέες ηλεκτρονικές ταυτότητες, αλλά σίγουρο ο αριθμός θα είναι πάρα πολύ μεγάλος και ήδη διαφαίνεται αυτό από το πλήθος του κόσμου, οι οποίοι με κάθε τρόπο προσπαθούν να αντιδράσουν ή και που σπέβδουν με ταλαιπωρία κιόλας προσωπική στα αστυνομικά τμήματα. Οι πολίτες δεν θα πρέπει να ανησυχούν εάν μείνουν με κάποιο παλαιό δελτίο ταυτότητας. Πράγματι η κυβέρνηση έχει ανακοινώσει και έχει πει ότι οι ταυτότητες μετά την πάροδο 15ετίας, δεκαετίας πλέον με την τροποποίηση της σχετικής υπουργικής απόφασης, χρήζουν ανανέωσης και έχουν λήξει. Εδώ όμως θα πρέπει να τονίσω ότι υπάρχει μια σχετική απόφαση από το Συμβούλιο της Επικρατείας. Πρόκειται για την 1602 του 2021, δηλαδή είναι πρόσφατη απόφαση, και η οποία θα σας διαβάσω την περίληψή της. Λέει ότι αν παρέλθει 15ετία, τότε ήταν 15ετία η διάρκεια των ταυτοτήτων, από την έκδοση του δελτίου ταυτότητας και μέχρι αυτό να αντικατασταθεί, αυτό θεωρείται ισχυρό. Άρα δηλαδή ένα δελτίο ταυτότητας μετά την πάροδο της δεκαετίας ή 15ετίας συνεχίζει να θεωρείται ισχυρό και οι αρμόδιες υπηρεσίες οφείλουν να το δεχθούν εφόσον δεν συντρέχει βάσιμη αμφιβολία περί τη γνησιότητάς του και όχι να διενεργούν έλεγχο ταυτοπροσωπείας. Μη νομίμως απορρίφθηκε το αίτημα για ανανέωση διαβατηρίου του ετούντος. Δεκτή αίτηση ακύρωσης. Τι αφορούσε δηλαδή η υπόθεση? Αφορούσε κάποιον ο οποίος ζήτησε να εκδώσει διαβατήριο. Η αστυνομία του απάντησε ότι δεν του χορηγούσε διαβατήριο διότι η ταυτότητά του ήταν άνω της 15ετίας. Κατά της άρνησης αυτής της αστυνομίας, ο πολίτης προσέφυγε στο Συμβούλιο της Επικρατείας και εκδόθη συγκεκριμένη απόφαση, η οποία, επαναλαμβάνω, λέει ότι ακόμη και αν έχει επέλθει η λήξη από του ισχύως του δελτίου ταυτότητας, μέχρι η ταυτότητα να αντικατασταθεί, θεωρείται ισχυρή και οι αρμόδιες υπηρεσίες οφείλουν να τη δεχθούν. Άρα λοιπόν, κάτι το οποίο καταγγέλλεται πολύ πρόσφατο, ότι σε πολλά αστυνομικά τμήματα αρνούνται να εξυπηρετηθούν πολίτες για την έκδοση διαβατηρίων και απαιτούν πρώτα επίσης να υπάρξει και αλλαγή ταυτότητας, επειδή αυτή έχει λήξει, δεν είναι νομικά ισχυρό. Θυμίζω και πάλι πρόκειται για την 1602 του 2021 απόφαση του ΣΤΕ
τμήμα 4 με προεδρεύουσα την κυρία Καραμανόφ. Άρα λοιπόν, ύστερα από αυτό καταλαβαίνουμε ότι η ταυτότητα έχει μια χρησιμότητα. Η χρησιμότητά της είναι για να ξέρει το κράτος με ποιον πολίτη συναλλάσσεται. Αυτό. Εφόσον αυτό μπορεί να προκύψει και με άλλους τρόπους ή ακόμη και με ένα λιγμένο δελτίο ταυτότητας, η πολιτεία οφείλει να το αποδέχεται, ακόμη και αν έχει λήξει η ταυτότητα. Είναι βέβαιο ότι στο πολύ σύντομο μέλλον θα δούμε το κράτος να προσπαθεί να δημιουργήσει όσο το δυνατόν περισσότερα εμπόδια σε αυτούς που θα έχουν ένα παλαιό δελτίο ταυτότητας. Όμως, παρόλα αυτά, εμείς δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι το κράτος χρειάζεται την ταυτότητα για να διαπιστώνει εάν ο πολίτης που έχει απέναντί του είναι αυτός του οποίου τα στοιχεία αναγράφονται στη συγκεκριμένη ταυτότητα. Εδώ, εφόσον υπάρχει για παράδειγμα ένα δίπλωμα οδήγησης, εφόσον υπάρχει ένα διαβατήριο ή και ακόμη και μάρτυρες και προκύπτει ταυτοπροσωπία, το κράτος είναι υποχρεωμένο να προχωρήσει και να δεχθεί το δελτίο ταυτότητας ακόμη και αν έχει λήξει. Πέρα από το χριστιανικό το ζήτημα, να έχουμε υπόψη και αυτό που έχει πει και ο Βενιαμίν Φραγκλίνος, ο οποίος είχε πει ότι ο λαός που είναι πρόθυμος να στηριχθεί την ελευθερία του χάνει της ασφάλειας, δεν του αξίζει ούτε η ελευθερία ούτε και η ασφάλεια. Και εμείς εδώ πέρα, με μια αόριστη υπόσχεση περί δήθεν καλύτερης εξυπηρέτησης από το κράτος, περί δήθεν μεγαλύτερης ασφάλειας συναλλαγές κτλ., είμαστε πρόθυμοι να παραδώσουμε τα προσωπικά μας δεδομένα, αλλά και ενδεχομένως τις ελευθερίες μας, διότι επαναλαμβάνω και πάλι, εάν η ταυτότητα αυτή μετατραπεί σε μια κάρτα πολίτη, τότε αμέσως αυτό σημαίνει ότι χωρίς αυτή την κάρτα δεν θα μπορούμε να έχουμε πρόσβαση στις υπηρεσίες του κράτους και στο να ασκούμε συγκεκριμένα δικαιώματά μας. Είναι σαφές λοιπόν ότι οφείλουμε και γι' αυτό, χάρη της ελευθερίας, να είμαστε πάρα πολύ διστακτικοί και πάρα πολύ υπεύθυνοι απέναντι στα ζητήματα αυτά. Υπάρχουν πάρα πολλά ερωτήματα, πάρα πολλά θέματα για το ποιος θα μεταχειρίζεται τις βάσεις δεδομένων, τα δεδομένα που θα δημιουργούνται από τις καθημερινές αναγνώσεις των ταυτοτήτων, των νέων ηλεκτρονικών ταυτοτήτων είναι τεράστια, τεράστιος ο αριθμός τους, τεράστιος ο όγκος τους. Ποιοι θα έχουν πρόσβαση στα δεδομένα αυτά, πόσο ασφαλή είναι αυτά τα δεδομένα. Γνωρίζουμε ότι πλέον πάρα πολλές συναλλαγές γίνονται μέσω του κινητού, το οποίο προϋποθέτει σαν μέσο διασφάλισης ότι πράγματι η συναλλαγή γίνεται από αυτόν που έχει δικαίωμα να το κάνει, το δακτυλικό αποτύπωμα του χρήστη. Τι θα γίνει λοιπόν εάν κάποιοι hackers εισβάλλουν στα αρχεία της ελληνικής αστυνομίας και αποκτήσουν πρόσβαση στα δακτυλικά μας αποτυπώματα, τα οποία είναι ψηφιοποιημένα? Ή ακόμη περισσότερο, οι ίδιες οι αστυνομικές αρχές δια της εκπροσώπου της ελληνικής αστυνομίας μας ανέφεραν ότι μέσα στις ταυτότητες, στο τσιπάκι, που στη μνήμη, δηλαδή την εσωτερική μνήμη της κάρτας, θα είναι αποθηκευμένα ψηφιακά τα δακτυλικά αποτυπώματα. Πώς μπορούμε να διασφαλίσουμε ότι κάποιος διπλανός, κάποιος οποιοσδήποτε, ο οποίος θα έχει έναν αναγνώστη και θα μπορεί να διαβάσει αυτή την ταυτότητα και το τσιπάκι της ταυτότητάς μας, δεν θα μπορέσει αμέσως να αποκτήσει πρόσβαση στα πολύτιμα βιομετρικά δεδομένα μας, όπως είναι τα δακτυλικά μας αποτυπώματα? Στην εκπομπή του